Του 21ου αιώνα είναι στην Παλαιστίνη, είναι στη Γάζα. Το κράτος δολοφόνος, το κράτος τρομοκράτης έχει μετατρέψει σε μια κατάσταση κόλασης στην Μέση Ανατολή. Θα πάμε στη Μέση Ανατολή. Θέλω να τον ευχαριστήσω που είναι εδώ μαζί μας. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος ζει και παρακολουθεί σε ακτίνα μικρότερη από ότι εμείς τα γεγονότα στην περιοχή. Είναι ο κύριος Νικόλας Κοσματόπουλος, επίκουρος καθηγητής πολιτικών σπουδών και κοινωνικής ανθρωπολογίας στο Αμερικάνικο Πανεπιστήμιο στη Βηρητό. Κύριε Κοσματόπουλε, καλησπέρα. Καλησπέρα, κύριε Μπογιόπουλε. Καταρχάς, θέλω να σας ρωτήσω αν αυτό το οποίο παρακολουθούμε μετά την επίθεση του Ισραήλ στο Ιράν είναι ένας κανονικός πόλεμος ή μιλάμε για μια σύραξη που ενδεχομένως θα εκτονωθεί σύντομα. Ποια είναι η εκτίμηση που μπορείτε να κάνετε? Προς το παρόν είναι κανονικότατος πόλεμος. Είναι ένας πόλεμος ο οποίος διεξάγεται με όλα τα μέσα, όπως είδατε αυτές τις μέρες. Έχουμε τα πάντα, από πυραυλικές επιθέσεις μέχρι και τρομοκρατικές επιθέσεις των Ισραηλινών στην Τεχεράνη με μαφιόζικους μεθόδους, σκοτώνοντας, δολοφονώντας πυρηνικούς επιστήμονες και ανατινάζοντας αυτοκίνητα. Είναι ένας πόλεμος φθοράς. Αυτό ίσως έχει σημασία. Δηλαδή το ζήτημα είναι ποιος θα αντέξει. Και ακριβώς σε αυτό το σημείο νομίζω ότι είναι δύσκολο να προβλέψει κανείς τι θα γίνει. Η δικιά μου πρόβλεψη είναι ότι οι μεγάλες δυνάμεις και ειδικά οι ΗΠΑ, γιατί είναι ένας πόλεμος κοινός, δεν είναι μόνο Ισραηλινοί, είναι στην ουσία ένας Αμερικανο-Ισραηλινός πόλεμος. Οι ΗΠΑ παράσχουν στο Ισραήλ όχι μόνο στρατιωτική βοήθεια, οικονομική βοήθεια, διπλωματική κάλυψη, όπως ξέρετε, πολλά βέτο στο Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ. Είναι δηλαδή με τις ευχές και τις βοήθειες των ΗΠΑ και με τη διπλή στάση, την υποκριτική στάση του Τραμπ, ο οποίος κάνει κάποιες διαπραγματεύσεις. Στην ουσία όμως, από τις φαίνεται ακόμα και αυτές τις διαπραγματεύσεις ήταν μέρος της πολεμικής στρατηγικής των συμμάχων Ισραηλινο-Αμερικανών. Η δικιά μου εκτίμηση είναι ότι δεν το αφήσουν να ξεφύγει. Βέβαια, όπως ξέρετε, στην ελληνική παλιά θρησκεία ή τέλος πάντων μυθολογία είχαμε την έννοια της ύβρης. Το Ισραήλ διαπράττει αυτή τη στιγμή πολλαπλές ύβρεις. Έχει μεθύσει από τις επιτυχίες, ή τουλάχιστον αυτό που νομίζει επιτυχίες, έχει μεθύσει στο αίμα των Αράβων και τώρα θέλει και το αίμα των Ιρανών, των Περσών. Είναι ένα πάρα πολύ επικίνδυνο μονοπάτι αυτό που έχει πάρει ο Νετανιάχου και όλη η κυβέρνηση του Ισραήλ, με συμμετοχή, όπως ξαναλέω, το πιστεύω ακράδαντα, μιας μερίδας αμερικανικής πολιτικής. Πού θα σταματήσει αυτό? Είναι ένα ερώτημα πολύ σοβαρό. Αν δούμε το όλο πεδίο, αν θέλετε, γεωστρατηγικά, είναι ένας πόλεμος ο οποίος ήταν αναμενόμενος εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Όπως είδατε, αυτές οι επιθέσεις ήταν προετοιμασμένες εδώ και 20 χρόνια τουλάχιστον, όπως και στην Βηρητό και στη Συρία. Το Ισραήλ δουλεύει για αυτές τις επιθέσεις εδώ και 20 χρόνια μαζί με τους Αμερικάνους και τους δυτικούς του συμμάχους. Δεν είναι καινούργια αυτή η ιστορία, δεν είναι έκπληξη για κανέναν, δεν ήταν έκπληξη αυτό ακριβώς. Ήταν έκπληξη ίσως το timing. Το timing μπορεί να οφείλεται σε πάρα πολλά πράγματα. Κατά τη γνώμη σας, η γενοκτονία στην λωρίδα της Γάζας, τι ρόλο έχει διαδραματίσει στην έναρξη αυτής της σύραξης, αυτής της επίθεσης του Ισραήλ στο Ιράν? Κύριε Μπογιόπουλο, η γενοκτονία ήταν η απάντηση του Ισραήλ στο τεράστιο πρόβλημα που έχει το Ισραήλ, ότι έχει αποφασίσει από την ίδρυσή του, δεν το έλεγε τότε, το έλεγαν όμως μετά από λίγο, το Λικούντ το έλεγε ήδη από το 1970, να εκαθαρίσει εθνικά όλη την περιοχή. Στο βαθμό που αυτό δεν έγινε το 1967, δεν έγινε το 1948 εντελώς, δεν έγινε το 1990, δεν έγινε το 2014 όπως βλέπετε τώρα, προσπαθεί να το κάνει με αυτόν τον τρόπο. Το τρομακτικό σενάριο θα ήταν, στην απάντησή σας, αν το Ισραήλ επιζητά έναν ημιπαγκόσμιο πόλεμο για να τελειώσει τη δουλειά στη Γάζα. Αυτό θα είναι τρομακτικά εφιαλτικό σενάριο. Γιατί φυσικά ξέρετε ότι δεν μπορεί να κάνει αυτό που πραγματικά θέλουν οι ελίτ του Ισραήλ. Και οι ελίτ του Ισραήλ το λένε πια καθαρά και όλος ο πληθυσμός πια με τρομερά ποσοστά υποστήριξη της μαζικής εκδίωξης του πληθυσμού, αν όχι της μαζικής εξόντωσης του πληθυσμού πια. Ίσως να χρειάζεται έναν περιφερειακό πόλεμο, στη σκιά του οποίου να συνεχίσει την γενοκτονία, η οποία συνεχίζεται, όπως ξέρετε. Δηλαδή στην Γάζα, μετά την έναρξη του πολέμου το Ιράν, το Ισραήλ έχει δολοφονήσει ακόμα περισσότερους ανθρώπους. Με τη μέθοδο αυτή την αντατριχιαστική που τους δολοφονεί
προσφέροντάς τους ανθρωπιστική βοήθεια. Ίσως να συνδέονται έτσι λοιπόν. Οι αραβικές χώρες, όπως το παρακολουθείτε, πώς στέκονται αυτή τη στιγμή στην σύγκρουση Ισραήλ με το Ιράν? Τώρα οι αραβικές χώρες είναι διαφόρων αποχρώσεων και στάσεων. Ξέρετε πολύ καλά ότι οι αραβικές χώρες του κόλπου, ειδικά τα Εμιράτα, είναι σχεδόν φανερό σύμμαχος του Ισραήλ. Η κυβέρνηση των Εμιράτων, δεν είναι κυβέρνηση, είναι βασικά καθεστώς. Είναι φοβερό ότι λέμε το Ιρανικό καθεστώς που έχουν εκλογές και δεν λέμε τα καθεστώτα του κόλπου που είναι χούντες, είναι δικτατορίες. Δεν είναι καν, είναι βασιλείες οι οποίες δεν έχουν καν διαδικασίες. Είναι φοβερό αυτό. Και να το πούμε αυτό, ότι υπάρχει και μια επίσημη μέρος του πολέμου και η προπαγάνδα. Είναι απίστευτα αυτά τα πράγματα που ακούμε αυτές τις μέρες από δυτικά μέσα ενημέρωσης, και δεν εννοώ εσάς ουσιαστικά. Αλλά είναι γεγονός ότι χρησιμοποιούμε το καθεστώς και το Ιράν, ενώ καθεστώτα στην ουσία είναι αυτά του κόλπου, τα οποία είναι αναφανδόν υπέρ του Ισραήλ, γιατί ξέρουμε πολύ καλά ότι η Παλαιστινιακή αντίσταση και η Παλαιστινιακή υπόθεση είναι δυναμίτιδα στα θεμέλια της αυταρχικής τους διακυβέρνησης. Είναι φυσικά κάτι που θα θέλανε να δούνε να φεύγει από τον ορίζοντα. Οποιαδήποτε αντίσταση των αραβικών λαών. Ξέρετε επίσης ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες μαζί με τους συμμάχους τους, τη Γαλλία και άλλους, Αγγλία, έχουν αντικαταστήσει τις κυβερνήσεις που εκλέχτηκαν κάποια στιγμή από το 1940 και μετά από απεικιοποίηση και στο Ιράν, ξέρετε, φαντάζομαι ιστορία με το Μοσάντεκ και αλλού. Μιλάμε για το πραξικόπημα του 1953. Ακριβώς. Αντικατέστησαν λοιπόν αυτό των λαοπρόβατους ηγέτες που θέλουν να εθνικοποιήσουν τα πετρέλαια και τις πηγές τους με χούντες αμερικανοκίνητες, δυτικόφρονες, και αυτό ακριβώς είναι που βγαίνει τώρα και το φάντασμα του Σάχη από τα χαλάσματα. Σηκώνεται τον τάφο του αυτός ο βρικόλακας, ο Σάχης, για να κάνει τι ακριβώς θέλει. Υποτίθεται να αυτοπροταθεί ως επόμενος πρωθυπουργός του Ιράν. Αυτό το σενάριο είναι regime change, είναι δηλαδή αλλαγή καθεστώτος. Το Ισραήλ σε αυτό ποντάρει. Και γι' αυτό εκτιμάται ότι αυτή η σύγκρουση, αυτή η επίθεση του Ισραήλ θα έχει επιπτώσεις στο εσωτερικό καθεστώς του Ιράν? Υπάρχει τέτοια βάση? Φυσικά. Είναι πολύ πιθανό καταρχήν να πετύχει το ανάποδο αποτέλεσμα το Ισραήλ. Δηλαδή εκεί που υπάρχουν κριτικές φωνές στο Ιράν για την κυβέρνηση, για την επιλογή της κυβέρνησης, για παράδειγμα, να συνταχθεί με την αντίσταση και να πληρώσει κόστος για την αντίσταση. Πρέπει να το πούμε και αυτό, κύριε Μπογιό, που λέει ότι το Ιράν πληρώνει τρομερό κόστος για την πολιτική απόφαση της ηγεσίας του να συνταχθεί αναφανδόν με την αντίσταση. Αυτό το κόστος είναι κόστος οικονομικό, είναι κόστος διπλωματικό, είναι κόστος σε επίπεδο κυρώσεων. Όπως ξέρετε, το Ιράν πάσχει έχει πραγματικά γονατίσει από κυρώσεις όλων των ειδών από τη Δύση. Και αν δεν υπήρχαν δηλαδή στην ουσία εκείνη η Ρωσία, δεν θα είχε καταφέρει να ορθοποδήσει, τουλάχιστον ούτε καν να κάνει αυτά που κάνει τώρα. Το κόστος αυτό το πληρώνει πια και με τον πόλεμο. Ο πόλεμος είναι μια απάντηση του Ισραήλ στην υποστήριξη του Ιράν στην αντίσταση, την Παλαιστινιακή αντίσταση, την οποία, όπως είπαμε, θέλουν να τη δουν να ητάται οι αραβικές μοναρχίες, συμπεριλαμβανομένης του στρατηγικού συμμάχου της χώρας μας, της Αιγύπτου. Η Αίγυπτος, η Ορδανία, όπως ξέρετε, είναι πια βασικές σύμμαχοι του Ισραήλ. Έχουν υπογράψει συνθήκες ειρήνης με την πίεση των Αμερικανών. Από τότε που υπογράψαν οι συνθήκες ειρήνης, έχασαν οποιαδήποτε πολιτική ανεξαρτησία και οικονομική δυνατότητα να χαράζουν την πολιτική τους. Η Αίγυπτος είναι ένα φάντασμα του εαυτού της. Δεν ξέρω αν έχετε πάει στην Αίγυπτο. Τώρα πήγανε κάποιοι δικοί μας, όπως ξέρετε, από το μάτι του Γάζα. Είναι μια χώρα φάντασμα. Οι άνθρωποι λιμοκτονούν. Είναι 50.000 κρατούμενοι πολιτικοί στις φυλακές της Αίγυπτου, σύμφωνα με στοιχεία του ΟΗΕ. Και είναι μια κανονική δικτατορία. Στηριζόμενη στην ουσία στην εντατική είναι η οικονομία της Αιγύπτου. Αν δείτε δηλαδή ποιος στηρίζει την οικονομία της Αιγύπτου, είναι οι Αμερικανοί. Η αμερικανική βοήθεια είναι, η οποία είναι δεύτερη στον κόσμο μετά το Ισραήλ, είναι στην Αίγυπτο, και σε δωραδικές επενδύσεις στο στρατό της Αιγύπτου. Είναι μια στρατοκρατική χούντα η Αίγυπτος, η οποία, να το πούμε και αυτό, σε αυτή τη διεθνή κινητοποίηση που έχει γίνει το Μάρς του Γάζα, οι αστυνομικές δυνάμεις του δικτάτορα Σίση λειτουργούν λίγο ως πιο χαριτωμένη αστυνομία του Νετανιάχου.
Ναι, σαφέστατα. Κοιτάξτε, βέβαια, απ' την άλλη, είναι ξεκάθαρο ότι οι Αιγύπτιοι έχουν πληρώσει πολύ αίμα. Ο Αιγυπτιακός λαός έχει πληρώσει πολύ αίμα, το ξέρετε και αυτό πολύ καλά, από τότε που ξεσηκώθηκαν εναντίον του προηγούμενου δικτάτορα, του Μουμπάρακ. Πλήρωσαν αίμα στις διαδηλώσεις τους, πλήρωσαν αίμα όταν εκλέξανε τους αδερφούς μουσουλμάνους και οι οποίοι επίσης πλήρωσαν με αίμα την ατυχή τους διακυβέρνηση εκεί, με την περίφημη σφαγή της Ράμπα με 900 ανθρώπους σφαγιασμένους σε μία μόνο μέρα από το στρατό. Δηλαδή θέλω να πω ότι αυτοί οι λαοί δεν έχουν παρατήσει την αντίσταση, ούτε ξέρουν πολύ καλά τι σημαίνει στην Παλαιστίνη. Ο αραβικός λαός ξέρει και ιστορία, γνωρίζει και τη Δύση πολύ καλά στο πετσί του, αν θέλετε, και αυτές οι επεμβάσεις είναι 200 χρόνων, δεν είναι χθεσινές. Απλά έχουν δυστυχώς την αδυναμία μιας οικονομικής ανεξαρτησίας. Όπως καταλαβαίνετε, υπάρχει αυτό που λέμε το διέρκε βασίλευε. Είναι πολύ βασικός, παλιός, καλός οδηγός. Στη Συρία το βλέπουμε να συμβαίνει αυτή τη στιγμή. Για παράδειγμα, δείτε στη Συρία όταν την πήραν οι Γάλλοι από τους Άραβες, από τους Οθωμανοάραβες τέλος πάντων, γιατί το 1920, όπως ξέρετε, η Συρία πέρασε στα χέρια των Γάλλων. Υπήρχαν κάποιοι χάρτες. Οι Γάλλοι φτιάξανε χάρτες. Γιατί αυτό κάνουν οι Γάλλοι, φτιάχνουν χάρτες στις χώρες που καταλαμβάνουν. Οι οποίοι οι χάρτες για τη Συρία είχαν 5 διαφορετικά κράτη. Δηλαδή τη Μεγάλη Ιωνία, Συρία, όχι την Συρία, την Μεγάλη Συρία που ήταν υποτίθεται και κομμάτι η Ιορδανία και η Παλαιστίνη ήταν κομμάτι μιας χώρας και ο Λίβανος, όπως ξέρετε. Το Λίβανο τον κόψαν και τον ράψανε, όπως ξέρετε, κοπτοραπτική κάνανε οι Αγγλογάλοι και τον φτιάξανε στα μέτρα τους και από τότε υποφέρει ο Λίβανος. Για αυτό το λόγο κιόλας υποφέρει. Τη Συρία δε την είχαν προωθήσει, είχαν προβλέψει 5 διαφορετικά κράτη. 5 διαφορετικά κράτη. Δηλαδή το κράτος των Κούρδων στο βορρά, των Δρούζων στο νότο, των Αλαβητών στα παράλια, των Σουνιτών στη μέση και των Χριστιανών κάπου ανάμεσα. Δεν θυμάμαι τώρα ακριβώς το πέμπτο. Αλλά άμα δείτε σήμερα, μετά από 100 χρόνια δηλαδή, τι έχει γίνει στη Συρία, είναι στην ουσία η εφαρμογή αυτού του χάρτη των Γάλλων. Αυτό το διέρκεια βασίλευε συμβαίνει παντού. Πείτε μου κύριε Κοσμαδόπουλο, η εκτίμησή σας για το ρόλο της Τουρκίας μέσα σε όλα αυτά? Η Τουρκία είναι μέρος του ΝΑΤΟ, καταρχήν και κατεξοχήν. Δηλαδή αυτό δεν πρέπει να το ξεχνάμε. Είναι μέλος του ΝΑΤΟ, μπορεί να παίζει, να αληθορίζει, όπως ξέρετε, γιατί και η Ευρώπη έχει φροντίσει να της δείξει ότι τη θέλει μόνο ως σύμμαχο στρατηγικό, όχι όμως ως οικονομικό και όχι σίγουρα ως συνοριακό. Δηλαδή την έχει εκεί για να κάνει τη βρώμικη δουλειά με τους πρόσφυγες. Όπως ξέρετε, της δίνει χρήματα, όπως δίνει και στην Τινησία, στο Λίβανο. Οι Ευρωπαίοι πληρώνουν αδρά τη Λιβύη για να γίνονται στην ουσία οι ανθρωποφύλακες των συνόρων της Ευρώπης. Το ίδιο ρόλο παίζει και η Τουρκία σε αυτό το κομμάτι. Στο κομμάτι τώρα της Συρίας, ξέρετε ότι η Τουρκία έχει παίξει ρόλο στην ανατροπή του Άσαντ και αυτό έχει να κάνει και με τους Σύριους πρόσφυγες, γιατί ο Άσαντ αποφάσισε να μην συνομιλήσει με τον Ερντογάν, τέλος πάντων, για να λύσει το πρόβλημα των προσφύγων, γιατί η Τουρκία έχει 6 εκατομμύρια Σύριους πρόσφυγες. Έτσι, είναι μεγάλο θέμα αυτό και ήθελε να υπάρξει μια λύση πέρα από αυτό. Ας πούμε, υπήρχε και ένα πρόβλημα γενικότερα, το πώς η περιοχή θα αρχίσει να ενώνεται κάτω από ποια ηγεμονική δύναμη, αν θέλετε. Το Ισραήλ έχει το δικό του σχέδιο μαζί με την Αμερική, το οποίο έτσι τρέχει η παρατρεχάμενη η δικιά μας κυβέρνηση. Νομίζω ότι θα πάρει κάποια ψίχουλα από όλη αυτή την ιστορία. Να επιβάλλει στην ουσία μια ηγεμονία νέου τύπου στην περιοχή, καταστέλλοντας όλες τις αντιστάσεις, υποτάσσοντας τους λαούς σε μόνιμη στην ουσία καταπίεση, δηλαδή να γίνουν παντού μικρές Αίγυπτες, τέλος πάντων, δεν ξέρω αν με καταλαβαίνετε, να γίνει δηλαδή το μοντέλο Ιορδανίας βασικά παντού, μια χούντα, ένας βασιλιάς στην κορυφή, από κάτω ένας κόσμος ο οποίος να πεινάει, να μην μπορεί να ταξιδέψει, να μην μπορεί να αναθρέψει τα παιδιά του, να μην μπορεί να ανατρέψει, να ψηφίσει καν. Και όλα αυτά με τις ευλογίες της Δύσης και της ΗΠΑ. Αυτό το σχέδιο. Πείτε μου κάτι τελευταίο πριν κλείσουμε αυτή τη συνομιλία. Δώστε μας μια εικόνα σε τι κατάσταση βρίσκεται ο Λίβανος. Θα σας πω καταρχήν ότι είμαι στη Βουλγαρία σήμερα, γιατί έχω αποκλειστεί λόγω της ακύρωσης πτήσεων. Ήταν να γυρίσω σήμερα, ήμουν σε ένα συνέδριο. Ο Λίβανος προχθές ήμουν εκεί. Ο Λίβανος σε μια κατάσταση φυσικά αναμονής. Δεν θα σας το κρύψω ότι η απάντηση του Ιράν, το ότι μπορούσαν άνθρωποι να βλέπουν τους πυράβλους, βαλιστικούς πυράβλους να φεύγουν πάνω από τον ουρανό του Λιβάνου, οδήγησε σε πολλούς στο Λίβανο, τουλάχιστον στους μισούς Λιβανέζους, σε πανηγυρισμούς.
Υπάρχει δηλαδή φυσικά ξεκάθαρο, δεν το χάνει κανείς αυτό από τον ορίζοντα, ότι χτυπήθηκε το Ισραήλ, το οποίο αυτή τη στιγμή έχει ισοπεδώσει τη Γάζα, την έχει φτιάξει, να έχει κάνει ένα πέρατο νεκροταφείο, και θα δούμε τρομερούς αριθμούς νεκρών όταν σηκωθεί αυτό το πέπλος σιωπής που έχει επιβάλει το Ισραήλ. Υπάρχει λοιπόν αυτό το κομμάτι του Λιβάνου. Υπάρχει επίσης η κυβέρνηση του Λιβάνου, η οποία είναι μια κυβέρνηση που έχει ξεκάθαρο το πράσινο φως από τις ΗΠΑ να προσπαθήσει μια νέα βάρκιζα, αν θέλετε, στα δικά μας, να αφοπλίσει λοιπόν τη Χεσμπολάχ. Αυτό είναι το mandate. Και σε αυτό, αν θέλετε, αυτό που κάνουν για να το πετύχουν, δίνουν διάφορα τυράκια. Το ένα τυράκι είναι, για παράδειγμα, η κατασκευή, η ανοικοδόμηση. Η ανοικοδόμηση μετά την ολική καταστροφή του Νότιου Λιβάνου. Ξέρετε, ο Νότιος Λίβανος μοιάζει με τη Γάζα. Έχουν καταστραφεί ολοσχερός χωριά. Έχω πάει. Δεν υπάρχει τίποτα όρθιο. Τίποτα. Σχολεία, τζαμιά, σπίτια εννοείται όχι. Τίποτα. Όλες οι υποδομές είναι καταστραμμένες. Το Ισραήλ θέλει να το καταλάβει ξανά το Λίβανο. Λοιπόν, το τυράκι λοιπόν της ανοικοδόμησης χρησιμοποιείται για τον αφοπλισμό. Ζούμε πολύ επικίνδυνους καιρούς στο Λίβανο, θέλω να πω, γιατί αυτός ο αφοπλισμός δεν πρόκειται να γίνει. Δεν θα γίνει μια βάρκιζα. Και το θέμα είναι πώς θα το επιβάλλουν. Αν αποφασίσουν να το επιβάλλουν, θα έχουμε ένα λουτρό αίματος συνεχόμενο στη Μέση Ανατολή και στο Λίβανο. Ο Λίβανος δεν έχει κλείσει το κεφάλαιο του Λιβάνου. Κύριε Κοσματόπουλε, θέλω να ευχαριστήσω θερμά για αυτή την επικοινωνία. Να είστε καλά, και εγώ ευχαριστώ.